Πάμε να ασχοληθούμε με το Λαμία ΠΑΟΚ την ερχόμενη Κυριακή. Και με Άρη βέβαια, με τον καλεσμένο μας. Έχει φωνή και άποψη για Άρη. Άλλωστε ξεκίνησε και την καριέρα του από τον Άρη. Ο Κυριάκος ο Μαζουλουξής, τον οποίο πάμε να καλησπερίσουμε. Κυριάκο, καλησπέρα από το Λίμπερο. Γεια σου Κυριάκο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Να στο πούμε στα ιταλικά μήπως, επειδή τώρα είναι και μια άλλη κατάσταση. Δεν είμαι ακόμα εκεί. Αν μπορείς να κουνηθείς λίγο, γιατί το σήμα σου δεν είναι πάρα πολύ καλό. Και πριν που μιλήσαμε εκτός αέρα λίγο δεν ήταν, για να σε ακούμε καλύτερα. Ναι. Τώρα καμπάνα, σαν να είσαι εδώ. Δεν τα χρειάστηκες ακόμα τα ιταλικά. Ωραία γλώσσα όμως. Έκλεισε ένα κεφάλαιο προπονητικά και ανοίγει ένα καινούριο τώρα στη Λαμία και για σας φυσικά με ένα νέο άνθρωπο στον πάγκο της ομάδας και σε ένα κρίσιμο σημείο της σεζόν πλέον για τη Λαμία, πώς ήρθαν τα πράγματα. Ναι, απομένει ένας αγώνας για την κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, άλλη 7 για τα play-out. Πολύ κρίσιμο σταυροδρόμι για την ομάδα με το 6-3 αναπτυκτικά αποτελέσματα. Συνέβη αλλαγή προπονητή. Ελπίζουμε να βοηθήσει στην εικόνα της ομάδας και να αρχίσουμε να παίρνουμε πάλι αποτελέσματα. Κυριακό, μία Λαμία που και καλό ποδόσφαιρο έπαιξε και μεγάλη επιτυχία με τον Άρη σημείωσε. Και όλη η Ελλάδα μιλούσε για ένα σύνολο καλοδουλεμένο που έπαιρνε αυτά που ήθελε πλην ελαχίστων εξαιρέσεων. Έχετε ένα σερί πολύ μεγάλο αρνητικό αποτελεσμάτων και εκεί που νομίζω ήσταν σχετικά άνετοι, πλέον δεν είστε. Τι δεν πήγε καλά θεωρείς ή γιατί έτσι η Λαμία τόσο μεγάλη καθίζηση, γιατί είναι μεγάλη οπωσδήποτε. Ναι, όπως είπα, η εικόνα της ομάδας στο μεγαλύτερο μέρος της φετινής χρονιάς δεν αρμόζει στην θέση που έχει. Αυτή είναι η άποψή μας, είναι και η άποψη μέσα στους κόλβους της ομάδας. Κοιτάξτε, μετά την πρόκριση επί του Άρη και την ανατροπή το μάτι με τον Όφη, η αλήθεια είναι είχαμε συνεχόμενα και μαζεμένα κρούσματα κορονοϊού, κάτι που επηρέασε πολύ την ομάδα. Όχι σε αυτό δικαιολογεί απόλυτα τις συνεχόμενες ήττες, αλλά εκεί κάπου η ομάδα άρχισε να χάνει το ρυθμό της και πολλά παιδιά να μην είναι έτοιμα στο 100%. Είναι μια κατάσταση ζόρικη και το έχουν περάσει όλες οι ομάδες. Δεν είναι μόνο το πενθήμερο που ένας επαγγελματίας ποδοσφαιριστής ή παίκτης του μπάσκετ, του βόλεϊ θα μείνει εκτός. Θέλει και χρόνο για να επανέλθει, Κυριάκο. Και αν είναι και παραπάνω από ένα, δύο, τρία, είναι θέμα μεγάλο για όλες τις ομάδες. Φανταστείτε, επηρεάζει τον κάθε άνθρωπο που περνάει μια τέτοια ασθένεια, όπως μάλλον έναν επαγγελματία αθλητή που πρέπει να επιτέλθει στάνταρ που είχε πριν. Δεν είναι μόνο οι 5 μέρες. Είναι σαν χρειάζεται μια μήνυ προετοιμασία. Το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ πώς το περιμένετε, Κυριάκο? Ασφαλώς είναι δύσκολο, ασφαλώς είναι απαιτητικό, αλλά νομίζω πως δεν έχετε περιθώρια εδώ και καιρό να. Όχι να διαλέγετε, κανείς δεν το κάνει, αλλά δεν μπορεί να πείτε ότι εντάξει, okay, και να μην πάρουμε βαθμούς, δεν τρέχει και τίποτα. Παίζετε πλέον την επιβίωσή σας. Πώς το περιμένετε το μάτς? Σίγουρα με μεγάλη ανυπομονησία, λόγω και της έλευσης του καινούργιου προπονητή. Θέλουμε να δείξουμε ένα καλό πρόσωπο και πλέον, όπως είπατε, αυτό δεν αρκεί. Χρειαζόμαστε βαθμούς, χρειαζόμαστε τη νίκη, αν αυτό είναι δυνατό. Και παίζουμε στην έδρα μας, μεγάλο όπλο, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Έχετε ένα παιδί στη Λαμία, το οποίο είναι αδανικό και από τον ΠΑΟ κιόλας και θα θέλαμε έτσι τη γνώμη σου, πώς τον βλέπεις, τον Νίκα τον Ινούα, πώς είναι η παρουσία του μέχρι στιγμής στην ομάδα. Ο Νίκα είναι ένας πολύ ποιοτικός ποδοσφαιριστής. Θα το έχετε δει και από το πέρασμα από τον ΠΑΟΚ. Ναι, ένα παιδί με μεγάλη ποιότητα. Έχει έρθει εδώ και λίγο και στην ομάδα. Θέλει και αυτό στο ρυθμό του, γιατί και στο πρωτεξάμεινο στην Κύπρο, ναι, αυτή τη σεζόν, ναι, δεν εμφανίστηκε πολύ από ό,τι ξέρω, λόγω τραυματισμού. Και σιγά σιγά τα πράγματά του πιστεύω θα βοηθήσει σίγουρα εμάς. Και θα είναι έτοιμος για την καλοκαιρινή προετοιμασία στον ΠΑΟΚ. Έχω πει, Κυριάκο, ότι αν υπήρχαν στο ποδόσφαιρο αλλαγές τύπου βόλεϊ, να μπαίνει και να βγαίνει, ο Νίκα μπορεί να έπαιζε και στην Τζέλσι. Δηλαδή η ικανότητά του με το αριστερό του είναι ασύλληπτη, νομίζω. Ναι, ναι, έχει ένα πολύ καλό αριστερό πόδι, αλλά γενικά τα χαρακτηριστικά του είναι πολύ ποιοτικά. Αυτό νομίζω. Ναι.
Έχει χρόνο η Λαμία. Τώρα ξέρω ότι είναι δύσκολο ερώτηση που σου κάνω, γιατί βλέπω και τη βαθμολογία μπροστά μου. Έχετε 18 εσείς, έχει 23 ο Ατρόμητος, που φαίνεται ότι έχει αλλάξει το momentum για την, για την ομάδα του Κόλμαν στα τελευταία παιχνίδια. Προλαβαίνει η Λαμία στα play out? Σαφώς και προλαβαίνει. Mm-hmm. Είναι 8 αγώνες ακόμα, όπως είπα. Mm-hmm. Σε 8 αγώνες τα πάντα μπορεί να γίνουν. Ναι, σαφώς και προλαβαίνουμε. Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο, όπως είπα. Και ξεκινώντας από την αγώνα της Κυριακής, θα προσπαθήσουμε να μειώσουμε τη διαφορά της από πάνω. Πριν πάτε με τον Νίκο στον Άρη, ασφαλώς θα σας ρωτήσει. Είχαμε μια διαφωνία μέσα εισαγωγικά με τον Νίκο Κυριάκο νωρίτερα. Εγώ έλεγα ότι η Λαμία και θέλει να πάει στο τελικό και μπορεί να σώσει την κατηγορία. Ο Νίκος έλεγε ότι δεν έχετε την πολυτέλεια να ονειρεύεστε τελικούς, να δώσετε το 101 με τον Παναθηναϊκό, γιατί προέχει, εντάξει, είναι πιο σημαντική η παραμονή, αλλά νομίζω ότι οποιοδήποτε ποδοσφαιριστής παίξει σε ημιτελικό κυπέλου δεν μπορεί να το αφήσει στην άκρη. Ποιος έχει δίκιο, εγώ ή ο Νίκος? Θα πω ότι σίγουρα δεν μπορούμε να αφήσουμε. Πρόσεξε τι θα πεις. Να αλήθεια θα πει, ρε φίλε, τι να πει, γιατί δεν κατάλαβα. Καμπούρης είπαμε. Πες κάπου στη μέση είναι η αλήθεια. Θα πω τη δική μου είναι άψογα και βρείτε τα. Μπράβο, ναι. Σίγουρα έχοντας φτάσει στους συμμετελικούς, εννοείται δεν μπορείς να αφήσεις τη διοργάνωση. Σαφώς και το πρωτάθλημα. Το σημείο μάλιστα που έχουμε φτάσει. Αλλά εννοείται ότι θα χτυπήσουμε στα ίδια τους δύο αγώνες με τον Παναθηναϊκό. Αν μη τι άλλο, έχουμε και παιδιά με μεγάλη εμπειρία και σε πιο σπουδαίες οργανώσεις. Και σίγουρα μπορούμε να το διαχειριστούμε. Και θα πάμε σίγουρα για το τελικό. Ναι. Το σημείο που έχει φτάσει δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τον Άρη τον πληγώσατε φέτος με αυτό το οποίο έγινε. Νομίζω βέβαια δικιά μου γνώμη ότι ο Άρης πλήγωσε περισσότερο ίδιο στον εαυτό του σε εκείνα τα παιχνίδια. Είχαμε και την αλλαγή προπονητή. Ήρθε ένας νέος άνθρωπος στην ομάδα. Το βλέπεις και τον Άρη και εσύ, τον παρακολουθείς. Είναι αυτή τη στιγμή για σένα, μετά και την επιστροφή του μείον 6, που είναι μεγάλη τόνωση, το φαβορί για την τρίτη θέση? Σίγουρα είναι μια μεγάλη τόνωση. Όπως είπατε, το επιστροφή των εξωτερικών. Κάτι που νομίζω στον Άρη το περιμέναμε. Mm-hmm. Ελπίζαμε σίγουρα σε αυτό. Είναι, αν όχι το φαβορί, είναι σίγουρα σε μια καλή ψυχολογική κατάσταση μετά τις δύο νίκες, η επιστροφή των πόντων. Σίγουρα θα με την καλύτερη ψυχολογία αυτή τη στιγμή για να εκδικήσει την τρίτη θέση στο πρωτάθλημα. Ναι. Μάλιστα. Ο Στέλιος σίγουρα δεν σου ευχηθεί καλή επιτυχία για την Κυριακή. Μετά από αυτό που κάνατε στον Άρη, ούτε εγώ θα συνευχηθώ, να ξέρεις. Εντάξει, ας νικήσει ο καλύτερος. Όχι, δεν μπορεί να κάνει. Κέρδισε το ποδόσφαιρο στο Λαμία. Έγινε ένα μάτι που θα το θυμόμαστε χρόνια. Μπορεί να είναι και εμείς οι ουδέτεροι. Ναι, εσύ οι ουδέτεροι. Είσαι πολύ ουδέτερο. Σε νιώθω πραγματικά. Μέση στην ουδετερότητα είσαι. Υγεία πάνω απ' όλα. Κυριακό, είναι ένα μάτι που θα το θυμάσαι χρόνια. Με τα χαμένα πέναλτι στο τέλος γκολ. Ένα απίστευτο μάτι. Εννοείται, με γκολ με δύο πέναλτι χαμένα. Γκολ στο 18 και τέτοια φάση. Μπορεί να πει ότι θα το θυμάσαι. Είναι όντως κάτι το οποίο θα το έχουμε καθένα. Εσείς το ζήσατε και από μέσα. Ναι. Από μέσα. Ο καθένας δυστυχώς θα το θυμάται με το δικό του τρόπο. Όπως και να το κάνει. Έτσι είναι, ζει ο Νίκο, δεν πειράζει. Πάνω απ' όλα υγεία, Κυριάκο, και καλή συνέχεια, να ευχηθούμε και να έχετε ένα καλό φινάλι σεζόν με τη Λαμία. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυριάκο. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Κυριάκος Μασουλουξής, κεντρικός αμυντικός της Λαμίας, μας έβαλε λίγο στο κλίμα.